Καλησπέρα και από μένα. Κύριε Πρόεδρε, δεν πειράζει που είμαστε λίγοι. Πάντα συμβαίνει αυτό σε όλες τις ουσιαστικές, δεν ξέρω γιατί είναι δείγμα των εποχών μάλλον, σε όλες τις ουσιαστικές εκδηλώσεις να είμαστε λίγοι. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μένα σήμερα που είμαι εδώ, εκπροσωπώντας τον Δήμο Ιωνιτών και τον δήμαρχό μας, απόφυτο επίσης της Ζωσιμαίας Σχολής. Σε αυτή τη τιμητική εκδήλωση θεωρώ ότι για καθέναν από εμάς είναι τιμή να είμαστε εδώ για τα 30 χρόνια της διαδρομής του Συλλόγου Αποφύτων της Ζωσιμαίας Σχολής. Μιας διαδρομής πραγματικά λαμπερής, ομολογουμένως και αναπόσπαστα συνδεδεμένης με την εκπαιδευτική παράδοση της ιστορικής σχολής. Επίσης, αναπόσπαστα συνδεδεμένη με τη διαμόρφωση γενιών μαθητών. Θυμάμαι, μαθήτρια που ήμουν, πόσο ζηλεύαμε τους μαθητές της Ζωσιμαίας Σχολής και πόσο λέγαμε πόσο δύσκολη σχολή είναι. Τώρα, ως απόφοιτοι από το πρώτο Λύκειο Ιωαννίνων, ζηλεύουμε τους απόφοιτους της Ζωσιμαίας Σχολής επίσης για τη δράση, το ρόλο που έχουν αναλάβει και όλα αυτά που πραγματικά έχουν κάνει μέσα από το σύλλογο των αποφύτων. Πραγματικά είναι μια σχολή με βαθιά ιστορία, όπως ξέρουμε όλοι μας, με παράδοση. Έχει αφήσει ανεξάρτητο το αποτύπωμά της στην πόλη μας. Μια βόλτα κάτω στο Παραλίμνιο θα μας θυμίσει όλους τον Αύγουστο της Γλυπτικής, που είχε γίνει με πρωτοβουλία σας από το Σύλλογο Αποφύτων, και βεβαίως και στα κοινά. Ο Σύλλογος αποτελεί όχι μόνο ένα σύνδεσμο των αποφύτων μεταξύ σας, αλλά πραγματικά και μια αιστεία γέννησης ιδεών, ουσιαστικής προσφοράς σε όλα τα τεκτενόμενα, όχι μόνο στα Γιάννενα, αλλά στον ηπειρωτικό χώρο γενικότερα και όπως έχω μάθει και με πολύ χαρά μάλιστα και στην Ουκρανία, σε θέματα πολιτισμού και παιδείας. Πραγματικά σας ζηλεύω που είστε απόφοιτοι της Ζωσιμαίας Σχολής. Είμαστε εδώ, εκ μέρους του Δήμου και του Δημάρχου μας, όπως είπα. Δηλώνουμε ότι αναγνωρίζουμε και σεβόμαστε και υποκλεινόμαστε στο έργο σας και θα είμαστε πάντα δίπλα σας για κάθε στενή συνεργασία, για την ευόδοση όλων των καταστατικών στόχων σας και ό,τι μπορέσετε στη συνέχεια να προβάλλετε και να κάνετε για την πόλη μας. Ευχαριστούμε πολύ.